Ονεδίτησες, ονεδίτες, δαπίτσες και δαπίτες. Σήμερα δεν βρισκόμαστε απλώς σε ένα ακόμη συνέδριο. Σήμερα στεκόμαστε μπροστά σε μια κρίσιμη καμπή, σε μια νέα σελίδα της ιστορίας μας. Σε μια εποχή που δοκιμάζονται αξίες και θεσμοί. Η ΟΝΕΔ καλείται να αποδείξει ξανά ότι η νέα γενιά της παράταξης είναι το πιο ζωντανό κύτταρο της δημοκρατίας και της προόδου. Και σήμερα, εδώ στο 14ο συνέδριο της ΟΝΕΔ, συμπίπτουμε με ένα μεγάλο συμβολισμό. Φέτος, η Νέα Δημοκρατία κλείνει 51 χρόνια ζωής. Χρόνια πολλά στη Νέα Δημοκρατία, χρόνια πολλά στο κόμμα που ίδρυσε ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, που στάθηκε πυλώνας της δημοκρατίας, που κράτησε την Ελλάδα στον δρόμο της Ευρώπης, που υπερασπίστηκε την ελευθερία και την πρόοδο. Και εμείς, οι νέοι της ΟΝΕΔ και της Δάπνου του Φουκού, είμαστε εδώ για να συνεχίσουμε αυτή τη μεγάλη πορεία. Από τη μεταπολίτευση και τη δημιουργία της Δάπνου του Φουκού το 1974 μέχρι την επανίδρυση της ΟΝΕΔ το 2016, το 2019 και το 2022. Οι νέοι αυτή της παράταξης ήμασταν πάντα εκεί, στους δρόμους, στα αμφιθέατρα, στις γειτονιές, στις εθνικές και ευρωπαϊκές μάχες. Δεν περιμέναμε τις εξελίξεις, τις προκαλούσαμε. Δεν είχαμε προνόμια, είχαμε ιδέες. Δεν ζητούσαμε εξουσία, ζητούσαμε να αλλάξουμε τη χώρα. Η ΟΝΕΔ είναι η μεγάλη μας οικογένεια. Είναι το σχολείο που μαθαίνεις πρώτα να υπηρετείς πριν ζητήσεις να διοικήσεις. Το φυτόριο πολιτικών που αγαπούν την πατρίδα χωρίς να μισούν κανέναν. Που ξέρουν ότι η ελευθερία σημαίνει ευθύνη, πρόοδος και πρόοδος σημαίνει αλήθεια. Η ΟΝΕΔ είναι η φωνή της αλληλεγγύης, της αξιοκρατίας, της ανάπτυξης με σεβασμό στο περιβάλλον και στον άνθρωπο. Γι' αυτό και η δική μας παράταξη έχει υποχρέωση όταν χρειάζεται να λέει την αλήθεια και να ασκεί κριτική ακόμη και στην ίδια την κυβέρνηση για τα κακό κείμενα. Αυτό δεν είναι αδυναμία, είναι η δύναμή μας, είναι το οξυγόνο της ανανέωσης. Έτσι μεγαλώσαμε και έτσι θα συνεχίσουμε. Φίλες και φίλοι, η Δάπνου του Φουκού δεν είναι απλώς μια φοιτητική παράταξη. Είναι το πιο μακρόβιο, μαζικό και νικηφόρο φοιτητικό ρεύμα στην Ευρώπη. Από το 1974 και τη μεταπολίτευση έφερε τη λογική απέναντι στο λαϊκισμό, το ήθος απέναντι στις τεχνίες, την πρόοδο απέναντι στη στασιμότητα. Πάλεψε για αξιολόγηση, για κατάργηση των νέων φοιτητών, για πανεπιστήμια ανοιχτά, αξιοκρατικά, ευρωπαϊκά. Έφερε στην Ελλάδα το Εράσμους, την πρακτική άσκηση, την ιδέα ότι οι σπουδές πρέπει να συνδέονται με την αγορά εργασίας. Πάλεψε για την πανεπιστημιακή αστυνομία και ασφάλεια των φοιτητών, για ψηφιακό πανεπιστήμιο, για φοιτητική μέρημνα και στέγαση. Αυτό είναι το ιδεολογικό μας αποτύπωμα. Η δύναμη της ελευθερίας, της προόδου, της υπευθυνότητας μέσα στις σχολές. Κι όμως, σήμερα οι φοιτητές έχουν νέα αιτήματα και ανησυχίες. Γι' αυτό η Δάπνου του Φουκού πρέπει να κάνει το επόμενο βήμα. Να παραμείνει πρώτη στις κάλπες, αλλά κυρίως να είναι πρώτη στις λύσεις. Να δείξει ότι είναι η παράταξη των προτάσεων, της διαφάνειας, της προσφοράς. Και γι' αυτό το λόγο καταθέτω κάποιες προτάσεις για μια νέα δυνατή Δάπνου του Φουκού. Think tank φοιτητικών πολιτικών που να παράγει τεκμηριωμένες προτάσεις. Social first, επικοινωνία, debates, ανοιχτά workshop. Συνεργασίες με φοιτητικές ομάδες για startups, καινοτομία και πολιτισμό. Συστηματική ανάδειξη επιτυχημένων αποφύτων για να εμπνέουν οι νεότεροι. Αυτά δεν είναι απλά οργανωτικές λεπτομέρειες. Είναι το σχέδιο για να κάνουμε τη Δάπνου του Φουκού το μεγαλύτερο εργαστήριο φοιτητικής πολιτικής στην Ευρώπη. Η παράταξη που σφυριλάτησε οι γενιές τελεχών να γίνει η παράταξη που θα σφυριλατήσει στο μέλλον του Ελληνικού Πανεπιστημίου. Και η ΜΑΚΙ είναι η καρδιά μας. Οι μαθητές που μπαίνουν πρώτοι στη μάχη, που δίνουν τον παλμό στις γειτονιές, στα σχολεία, στους social media. Η ΜΑΚΙ που κρατά ζωντανή την ιδέα ότι η πολιτική δεν είναι μεγάλοι άντρες σε μεγάλα γραφεία, αλλά νέοι άνθρωποι με όνειρα και αξίες. Και η ΜΑΚΙ χρειάζεται μετριάρχουση για να γίνει πιο δυνατή. Τοπικές ομάδες, αναλύκη και γειτονιά με συντονιστή μέντορα αναπεριφέρεια. Ψηφιακή πλατφόρμα εγγραφών και δράσεων για συμμετοχή νέων μελών. Σεμινάρια πολιτικής παιδείας και εθελοντισμού, workshop, καριέρες και mentoring από απόφαση του ΣΔΑΠ. Κοινωνικές δράσεις για περιβάλλον, εθελοντισμό, καθαρισμός παραλίων, δράσεις αλληλεγγύης. Μαθητικά hackathon και διαγωνισμοί για καινοτομία και ψηφιακές δεξιότητες. Social first καμπάνια σε Instagram και TikTok, δημιουργία ομάδων δημιουργικού μέσα στη ΜΑΚΙ και για Reels και Memes. Κώδικας διοντολογίας και συνεργασία με ΜΚΟ για να έχουν οι δράσεις πραγματικό αποτύπωμα. Με αυτή την αναδιάρθρωση, η ΜΑΚΙ γίνεται πιο ευέλικτη, πιο κοντά στο μαθητή, φυτόριο αξιών και δεξιοτήτων, όχι απλώς ψηφοφόρων του αύριο. Φίλες και φίλοι, αν θέλουμε να προσεγγίσουμε ακόμα περισσότερους νέους, πρέπει να είμαστε ανοιχτοί, τολμηροί, ειλικρινείς. Με προτάσεις για δουλειές, με προοπτική, για περιβάλλον και καινοτομία, με σεβασμό στα κοινωνικά δικαιώματα και στις ανησυχίες της νέας γενιάς. Όχι μόνο στα social media, παρόντος παντού, στις σχολές, στους χώρους δουλειάς, στις τοπικές κοινωνίες. Και για να το πετύχουμε αυτό, χρειάζεται να αλλάξουμε κι εμείς. Λιγότερες θέσεις στο εκτελεστικό γραφείο. Όχι για να μικρύνει ο ΝΕΤ,
αλλά για να γίνει πιο ευέλικτη και αποτελεσματική. Πιο τακτικές συνεδριάσεις Κεντρικής Επιτροπής, για να είναι εργαστήριο πολιτικής και δεξαμενή ιδεών. Έτσι θα κάνουμε την ΟΝΕΔ πιο ελκυστική, πιο δυνατή, πιο αξιόπιστη. Έτσι θα δείξουμε ότι η παράταξή μας είναι ένα κίνημα νέων με ιδέες και όραμα, όχι μηχανισμούς εξουσίας. Ονεδίτες, ονεδίτες, η παράταξή μας αναγεννήθηκε το 2016, ανανεώθηκε το 2019, εδραιώθηκε το 2022. Το 2025 είναι η χρονιά να κάνουμε το επόμενο βήμα. Από τη συμμετοχή στην ουσιαστική εκπροσώπηση, από την τυπική ανανέωση στη δομική αναδιάρθρωση, από το παρόν στο μέλλον που μας αξίζει. Εμπρός λοιπόν, με ενότητα, με πίστη στις αξίες μας, με πράξεις και όχι μόνο λόγια, μπορούμε να κάνουμε την ΟΝΕΔ πιο δυνατή, τη ΔΑΠ πιο ιδεολογική και νικηφόρα και τη ΜΑΚΙ πιο μαζική και δραστήρια και τη χώρα μας πιο κοντινή. Πριν κλείσω, θέλω από καρδιάς να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά από την επαρχία που ταξίδεψαν για να είναι σήμερα εδώ. Που άφησαν δουλειές, σχολές, οικογένειες για να εκπροσωπήσουν τον τόπο τους. Να φέρουν τη φωνή των νησιών, των χωριών, των περιφερειακών πανεπιστημίων μέσα στην καρδιά της παράταξης. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω την οργάνωση την οποία μεγαλούδησε, την ΔΑΠ του Δυτικού Χίου, που είναι μέλος του ΔΑΠ του Δυτικού Αιγαίου, όλα αυτά τα παιδιά τα οποία δώσαμε μαζί όλα αυτά τα χρόνια αυτόν τον ιδεολογικό αγώνα. Χωρίς εσάς δεν θα ήμουν σήμερα εδώ, δεν θα ήμασταν όλοι εδώ. Είμαστε μια οικογένεια που ξεπερνά τα σύνορα των σχολών και των πόλεων. Μια οικογένεια που θα συνεχίσει να αγωνίζεται για ιδέες, για αξίες, για μια Ελλάδα πιο κοντινή. Σας ευχαριστώ όλους από την καρδιά σας.